Γιατί πατάω. Θα βάλω τραβιόλα. Μπορεί τραβιόλα. Άντε μωρί. Την καβέρα τραβέλη. Την καβέρα τραβέλη. Είσαι ρε Πετράκη. Μαλάκα ψήλωσε, Γόρι. 100 ευρώ. Δεν σε χάπησες. 100 ευρώ δεν παίρνεις. Για ξύρους σου θα είναι. Γιατί σε τραβάνε ρε. 150 ευρώ δίνεις και δεν παίρνεις. Στο χώρο σου, στο χώρο σου. Αν το έχουμε στο σπίτι, τι έχουμε δεν αντέχω άλλο. Δεν έπεσε Δώστε το χρήμα και μετά τίποτα. Άμα τα δώσουμε εδώ πέρα κατεβάζουμε την πράγμα. Δεν έχω ισορροπία, να ξέρεις. Μωρό μου, τι φοράς από μέσα. Τα παίρνω και τα κατεβάζει. Δεν με τα σκαλιά μου αυτά. Τα παίρνω και τα κατεβάζει. Ναι, τι. Φερά, ούτε να παίξουμε. Είσαι λίγο. Πώς θα μην ξέρα, θα πει. Μα δεν παίρνει έτσι. Δεν παίρνει έτσι. Για να σε πλήψε λίγο. Για το παιδί θα δίνει. Κάθε. Δεν θέλω φύγια, δεν θέλω φύγια. Πίτα πληρωθήκατε. Το περίμενε. Πάστε λίγο φως. Τι τραβάτε και εσείς. Το έχω γίνει άτατε μαλάκα. Πρέπει να άτατε μαλάκα. Πάρεις το χρήμα. Δεν πουλιέμαι ρε. Δεν πουλιέμαι. Απολύες. Ωραία το σέρι. Πάρε άλλες. Πάρε άλλες. Είσαι πεταμένη. Ωραία το σέρι. Άντε, κλοκλό. Το γαμπρό μέσα. Να πλέον τα πόδια μου και να τα βάλω. Δεν γίνεται γιατί Είσαι ανοργάνωτος. εσύ τώρα για μέσα δεν χάνεις και τίποτα. Εγώ ναι, εντάξει, δεν μ' αφήνουνε. Μη. Μόνο εύκολα. Ποιος θα αφήνουμε τώρα.